για τα 60 χρόνια παρουσίας της στον χώρο του ραδιοφώνου και της περιοχής. Είναι η πρώτη επέτειος που τιμάται τόσο ανοιχτά το ιστορικό ραδιόφωνο της πόλης Ορεστιάδας, εδώ στα σύνορα της Ευρώπης. Και ήταν για μας ανέλπιστο δώρο η άμεση και θετική ανταπόκριση και στήριξη μέχρι την τελευταία στιγμή του Προέδρου μας, Γιάννη Παπαδόπουλου, ο οποίος προσωπικά συντόνιζε το όλο εγχείρημα, ώστε σήμερα η Ορεστιάδα να παίζει παντού, τηλεοπτικά, ραδιοφωνικά, διαδικτυακά. Σας καλωσορίζουμε, κύριε Πρόεδρε. Επίσης, δεν συμβαίνει συχνά στα μουσικά σύνολα να επισκέπτονται την περιφέρεια. Αυτή τη φορά έγινε με αφορμή τη δική μας επέτειο και αποδεικνύει το έμπρακτο ενδιαφέρον της διοίκησης για την αγριτική μας περιοχή. Θερμά ευχαριστούμε όλους εσάς που τιμάτε αυτή τη γιορτή με την παρουσία σας. Στο σημείο αυτό θα παρακαλέσω τον πρόεδρο της ΕΡΤ, τον κύριο Γιάννη Παπαδόπουλο, για ένα χαιρετισμό. Της νεότερης πόλης της Ελλάδας, της Ορεστιάδας και των γειτονικών περιοχών, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, είναι η ιδιαίτερη χαρά που αισθάνομαι και μεγάλη τιμή που νιώθω να βρίσκομαι απόψε εδώ ανάμεσά σας με αφορμή αυτή την ξεχωριστή συναυλία της χοροδίας και των μουσικών συνόλων της ΕΡΤ. Από την αρχή της θητείας μου ως Προέδρου της ΕΡΤ έδωσα προτεραιότητα στις δράσεις μας εκτός Αθηνών, γιατί πιστεύω ακράδαντα ότι η περιφέρεια και προπαντός εσείς οι ακρίτες μας περισσότερο από άλλοτε πρέπει να βρίσκεστε στο επίκεντρο της προσοχής μας. Η παρουσία μου στην απόψινή συναυλία της χοροδίας της ΕΡΤ, πέρα από την αυτονόητη χαρά που μου δίνει και την τιμή που, όπως σας είπαμε, κάνει να αισθάνομαι, συνδέεται και με δύο πολύ σημαντικά γεγονότα, τα οποία έχουν και μια έμεση συνάφεια μεταξύ τους. Φέτος συμπληρώνονται 60 χρόνια λοιπόν από την ίδρυση του ραδιοφωνικού σταθμού της Ορεστιάδας και 102 χρόνια από την ίδρυση της πόλης της Ορεστιάδας, μιας πόλης που άνοιξε ένα νέο κεφάλαιο στην ιστορία του Εύρου, της Θράκης και ευρύτερα της Ακριτικής Ελλάδας. 42 χρόνια μετά την ίδρυση της πόλης, λοιπόν, τον Ιούλιο του 1965, η ΕΡΤ ανοίγει τον ραδιοφωνικό σταθμό της Ορεστιάδας, θέλοντας και εμπράκτος να δείξει ότι συντρέχει τους κατοίκους. Αξίζουν κάποιες αναφορές, δεν θα σας κουράσω, στην ιστορία του σταθμού. Το πρόγραμμα περιελάμβανε τότε εκπομπές τοπικού ενδιαφέροντος, με παραγωγούς, συνεργάτες, ακόμη και γεωπόνους, καθηγητές του γυμνασίου που έκαναν εκπομπές λόγου και τέχνης. Φανατικοί ακροατές τότε του σταθμού ήταν οι Έλληνες ναυτικοί, οι οποίοι ταξίδευαν με υπερπόντια καράβια και το καταλαβαίνετε, ενθουσιάζονταν να ακούν εκπομπές από την πατρίδα. 60 χρόνια μετά, ο ραδιοφωνικός σταθμός της Ορεστιάδας αποτελεί έναν από τους 19 περιφερειακούς σταθμούς της ΕΡΤ, με μεγάλη συμβολή στην ανάδειξη των τοπικών θεμάτων, σε μια πόλη, όπως είπαμε, με μεγάλη ιστορία και μια περιοχή εθνικά ευαίσθητη, τον Εύρο, που βρίσκεται εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα, αλλά στο επίκεντρο της προσοχής μας. Είμαστε υπερήφανοι γιατί οι συνάδελφοί μας εδώ πλέον, εκτός από τη συμμετοχή τους στην ενεργή στο ραδιόφωνο, συμμετέχουν ενεργά και στο τηλεοπτικό πρόγραμμα, αλλά και στις ενημερωτικές ιστοσελίδες της ΕΡΤ. Γι' αυτό, όπως σας είπα, η παρουσία μου σήμερα εδώ, δίπλα σας, κοντά σας, ανάμεσά σας, κάθε άλλο παράτυπη είναι, τουλάχιστον εγώ δεν την αισθάνομαι. Αποτελεί στρατηγική απόφαση της ΕΡΤ, όχι μόνο να στηρίξει, αλλά και να ενισχύσει την παρουσία της σε όλες τις περιφέρειες της χώρας, ειδικά σε ακριτικές περιοχές όπως η Ορεστιάδα, παράγοντας προγράμματα με κύριο γνώμονα το τρίπτυχο ενημέρωση, επιμόρφωση και ψυχαγωγία. Ο περιφερειακός σταθμός της Ορεστιάδας ήταν από τους πρώτους που επισκέφθηκα τον περασμένο Νοέμβριο όταν ανέλαβα τα καθήκοντά μου.
Το κτηριακό ήταν το πρώτο που μου έθεσαν και με το δίκιο τους οι συνάδελφοι. Γι' αυτό και κινηθήκαμε γρήγορα, εντάσσοντας το κτίριο της πόλης σας στα κτίρια της ΕΡΤ, τα οποία μπήκαν στον Εθνικό Στρατηγικό Σχεδιασμό και εγκρίθηκαν φέτος το καλοκαίρι από την Κυβερνητική Επιτροπή. Θα ήθελα λοιπόν από το βήμα αυτό να ανακοινώσω ότι η εταιρεία μας έχει ξεκινήσει ήδη τις ενέργειες αξιολόγησης και ανασχεδιασμού του υφισταμένου κτηρίου, του ραδιοφωνικού σταθμού, προκειμένου να επιτευχθεί έτσι η πλήρης λειτουργική, ενεργειακή και τεχνολογική αναβάθμιση του κτηρίου, αλλά και η αναβάθμιση και η βελτίωση του περιβάλλοντα χώρου. Αυτό είναι το ελάχιστο που οφείλουμε να κάνουμε, όχι μόνο στην πόλη σας, αλλά και στους συναδέλφους μας, τους εργαζομένους. Είναι το στοιχειώδες που οφείλουμε να παρέχουμε στους συναδέλφους μας. Αλλά μέσω της Ορεστιάδας πήραν και ένα ξεκάθαρο μήνυμα όσοι καλοπροαίρετα ή και κακοπροαίρετα, με αφέλεια ή ενδεχομένως και με δεύτερες σκέψεις και ιστεροβουλία, μπορούσαν να διανοούνται ότι ενδέχεται η ΕΡΤ να συρρικνώσει τους περιφερειακούς σταθμούς. Όχι λοιπόν, αυτό δεν πρόκειται να γίνει. Απέναντίας, οι περιφερειακοί σταθμοί θα ενισχυθούν. Τελεία και πάντων. Θέλοντας να εκφράσω όμως και εμπράκτως τις ευχαριστίες μου για το έργο που επιτελείται 60 χρόνια στον ραδιοφωνικό σταθμό της Ορεστιάδας, γιατί βέβαια η ΕΡΤ και κάθε οργανισμός δεν είναι τα κτίρια, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δημιουργούν και αποδίδουν. Θέλουμε λοιπόν σήμερα να βραβεύσουμε τους συνταξιούχους της ΕΡΤ, εδώ της Ορεστιάδας, που με την εργασία τους επί 6 δεκαετίες, πολλές φορές και υπό συνθήκες δύσκολες και αντίξωες, ανέδειξαν θέματα της επικαιρότητας του νομού και όχι μόνο και μας έκαναν υπερήφανους. Πριν κλείσω όμως, θα ήθελα να πω δύο λόγια και για τη χοροδία αλλά και για τα μουσικά σύνολα της ΕΡΤ. Ετοιμάζονται, σε λίγο θα τους απολαύσουμε. Η παρουσία τους εδώ απόψε αποδεικνύει και τη βούληση της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης να αποκτήσει η ΕΡΤ μεγαλύτερη εξωστρέφεια. Τον περασμένο Απρίλιο, και είμαι υπερήφανος γι' αυτό, η Εθνική Συμφωνική Ορχήστρα μας έδωσε μια μεγαλειώδη συναυλία με τεράστια επιτυχία στην Όπερα του Καΐρου, στην Αίγυπτο. Το ταξίδι αυτό θα συνεχιστεί σε περισσότερους προορισμούς και ο πρώτος είναι εδώ, η Ορεστιάδα. Σας ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία. Ανυπομονώ να καλωσορίσουμε στο βήμα τους συνταξιούχους της ΕΡΤ Ορεστιάδας και βεβαίως μετά να απολαύσουμε όλοι μαζί τη χοροδία και την ορχήστρα της. Ο κύριος Βαφιάδης. Τον τεχνικό Σοκράτη Γουγουλίδη. Στο πρόσωπό του θα τιμηθεί και ο θείος του, ο αείμνηστος Γιάννης Γουγουλίδης, ο οποίος έπεσε στο καθήκον την ώρα που προσπαθούσε να διορθώσει την τεχνική βλάβη. Ο κάθε εργαζόμενος θέτει και τα δικά του θέματα προς συζήτηση. Θα καλέσω στη σκηνή την πρώτη εκφωνήτρια του ραδιοφωνικού σταθμού, κυρία Αμαλία Κραχτούδη Βαφιάδου. Φαντάζομαι ότι οι παλαιοί τη γνωρίζουν, την θυμούνται τη φωνή της.
Η Όλγα Ορφανίδου, παρακαλώ. Ο πρώτος πρόεδρος της ΕΡΤ που τιμά την Ορεστιάδα για τις παρουσίες του και για τις έρκετες. Ευχαριστούμε. Η Όλγα Φανή Ορφανίδου συνταξιοδοτήθηκε πριν από 4 μήνες και μας λείπει. Παρακαλώ, ο τεχνικός Γιώργος Παπανδρέου. Και να ετοιμάζεται η κυρία Δωροθέα Πετρίδου, γιατί... Ναι, έχει και μια δυσκολία. Κυρία Δωροθέα, εργαζόμενη στο διοικητικό, η κυρία Δωροθέα από τις πρώτες εργαζόμενες. Καλά της είναι περίεργη. Παρακαλώ πολύ την κυρία Μαρία Ραντσούδη, εργαζόμενοι στο λογιστήριο και στο διοικητικό της ΕΡΤ Ορεστιάδας. Ο τεχνικός κύριος Γιάννης Ραντσούδης. Και ο κύριος Ανδρέας Ελίσιος, τεχνικός επίσης. Είναι αυτός ο τεχνικός που ανέβαινε να αλλάξει τις λιχνίες στον ιστό, αυτόν τον ιστό 65 μέτρων που είχε η ΕΡΤ Ορεστιάδας μέχρι πριν από λίγους μήνες, χωρίς καμία ασφάλεια, ανέβαινε. Και είναι αυτός που έβγαλε τις πρώτες αεροφωτογραφίες της πόλης σας, εδώ της Ορεστιάδας, παρακαλώ. Αυτός ευθύνεται, ο κύριος Ανδρέας. Παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε θερμά για την τιμή που μας αποδίδετε σήμερα και για την αναγνώριση της προσφοράς μας στο ραδιοφωνικό σταθμό Ορεστιάδας. Επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω την προϊσταμένη του σταθμού, την κυρία Μαρία Μανάκα, αλλά και τους δημοσιογράφους και τεχνικούς του σταθμού για την ιδέα και την άψογη οργάνωση της σημερινής επαιτειακής γιορτής. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην ΕΡΤ και στα μουσικά σύνολα. Επίσης, για τις υπέροχες μουσικές στιγμές που σε λίγο θα μας χαρίσουν. Κύριε Πρόεδρε, για μας, τους τιμόμενους, ο ραδιοφωνικός σταθμός της Ορεστιάδας υπήρξε η δεύτερη οικογένειά μας και εμείς απλώς κάναμε το καθήκον μας. Εύχομαι ο σταθμός να συνεχίσει να είναι φάρος πολιτισμού, ενημέρωσης, ψυχαγωγίας και ανθρωπιάς. Σας ευχαριστώ. Γιατί είμαι υπερήφανος που είμαι μέλος της οικογένειας της ΕΡΤ, αυτών των σπουδαίων ανθρώπων. Μου επιτρέπετε και εμένα.
να σας χαρίσουμε ένα φυλαχτό. Είναι ο Άγιος Ιωάννης Βατάσης, ο εκδημοτήχου Άγιος. Αυτό το φυλαχτό ξεκίνησε την παραγωγή του ο Μητροπολίτης μας, ο κύριος Δαμασκηνός, και το χαρίζει σε εκλεκτούς ανθρώπους. Ένα τέτοιο φυλαχτό θέλω να σας συντροφεύει στις αποφάσεις σας, να σας δίνει δύναμη στο έργο σας, κύριε Πρόεδρε. Olha,